Ταξίδι είναι εμπειρίες. Εύχομαι στο φίλο μου το Πουσαπί καλό ταξίδι να έχει. Είμαι πολύ χαρούμενος που εκπληρώνει τον όνειρο του και περιμένουμε να μοιραστεί τις εμπειρίες του μαζί μας. Καλό ταξίδι. Λοιπόν, στην Ουκρανία ήταν το πιο δύσκολο σύνορο που έχω κάνει μέχρι τώρα. Υπήρξε πάρα πολύς έλεγχος. Όταν ήμουν στα σύνορα, συνοδεία μου συνέχεια ήταν ένα παλικάρι, ένας αξιωματικός με το όπλο πάντα. Έβγαλα ασφάλεια για 15 μέρες, μου κόστισε 9 ευρώ. Μπήκα Ουκρανία και αυτή είναι η δρόμη με το καλημέρα. Στην πορεία μου να έρθω προς Οδέσσα με σταματήσανε σε διάφορα μπλόκα και σου δίνουν ένα χαρτάκι το οποίο το δίνεις στο επόμενο μπλόκο, παίρνεις άλλο χαρτάκι και το δίνεις στο μεθεπόμενο μπλόκο και κάπως έτσι πάει. Πήρε σχεδόν 2 ώρες να φτάσω Οδέσσα από τα σύνορα, αν και ήταν μόνο 60 χιλιόμετρα, οι δρόμοι είναι χάλια. Όταν πλησίασα στην Οδέσσα αρχίσαν οι δρόμοι να γίνονται πιο καλοί, πιο στρωτοί. Λοιπόν, είμαι στο Κιέβο μαζί με τον Βίτο, τον δεσπότη που με φιλοξενεί στο σπίτι του και πέτυχα
και ένα παλικάρι που είχα γνωρίσει στο Βουκουρέστι και περπατάμε στο Κιέβο, το οποίο είναι μια υπέροχη πόλη. Το άγαλμα πίσω μου είναι για τη φιλία μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας και η αψίδα είναι η αψίδα της φιλίας μεταξύ των χωρών. Μια φιλία που πλέον δεν ισχύει για τις δύο αυτές χώρες, αφού είναι σε διαμάχη λόγω της Κριμαίας και της Ανατολικής Ουκρανίας. Είμαστε στο μνημείο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στο Κιέβο και φυσικά από ό,τι καταλαβαίνετε από το όλο οικοδόμημα φτιάχτηκε επί Σοβιετικής Ένωσης. Αν έρθετε στο Κιέβο και δείτε αυτό, σημαίνει ότι θα είστε ακριβώς στο κέντρο της πόλης. Really? Και είμαστε, αυτή είναι η Λευκοσία. Είμαστε 1714 χιλιόμετρα μακριά από την πρωτεύουσα της Κύπρου, σε ευθεία γραμμή υπάρχει. Καλημέρα. Λοιπόν, εδώ και 4 μέρες είμαι στο Κιέβο μαζί με την Βαλέρη και τον Βιτάλη, οι οποίοι με φιλοξενούν στο σπίτι τους και το λιγότερο που θα μπορούσα να κάνω είναι να φτιάξω φραπέ για τα παιδιά, αφού είχαν επισκεφτεί την Ελλάδα και τους άρεσε το φραπέ. Καλημέρα, είναι 23 Ιουνίου, είμαι στο Κιέβο, ξύπνησαμε από τις 7 το πρωί γιατί θα πάμε στο σημείο συνάντησης για να επισκεφτούμε το Τσέρνομπιλ. ...26 Απριλίου του 1986 και το πυρηνικό ατύχημα του Τσέρνομπιλ συμβαίνει τις πρώτες πρωινές ώρες. Είμαι στην Ουκρανία και έχω έρθει να επισκεφτώ την κλειστή ζώνη του Τσέρνομπιλ. Βρίσκομαι σε ένα από τα μεγαλύτερα χωριά, λίγο έξω από την πόλη Πριβιάτ, τα οποία εκενώθηκαν αρκετά αργά, μπορώ να πω,
Το πυρηνικό ατύχημα έγινε στις 26 Απριλίου και αυτά τα χωριά εκενώθηκαν στις 5 Μαΐου. Έχω προχωρήσει λίγο παραπέρα στο χωριό και εδώ υπάρχει το επόμενο κτίριο που πρέπει να ήταν κάποιο μαγαζί, κάποιο σούπερ μάρκετ. Πάρα πολλά μπουκάλια, σπασμένα, άδεια οχεία. Ένα ψυγείο. Βρίσκομαι στην πόλη του Τσερνόμπιλ. Πίσω μου μπορείτε να δείτε τις πινακίδες όλων των χωριών που εγκαταλείφθηκαν το 1956 από την περιοχή εδώ του Τσερνόμπιλ. Σύνολο 94 χωριά. Κάπου εδώ πρέπει να φορέσουμε μακριμάνικα. Αυτά τα μηχανήματα είναι ακόμα έχουν πάρα πολύ ραδιενέργεια πάνω τους. Είναι τα μηχανήματα που χρησιμοποίησαν για να καθαρίσουν τον αντιδραστήρα. Το 0,15 είναι στα φυσιολογικά πλαίσια, όμως άμα πάρουμε αυτό το μηχάνημα κοντά στα μηχανήματα μπορούμε να δούμε μέχρι 3,5 που είναι πάρα πολύ ψηλό. Είμαι ήδη μέσα στη κλειστή ζώνη των 10 χιλιόμετρων και είμαι κάποια χιλιόμετρα μακριά από την πόλη του Πριβιάτ, όπου εδώ είναι μια στρατιωτική βάση. Για την εποχή τα πάντα ήταν απόρριτα το τι συμβαίνει σε αυτή τη στρατιωτική βάση, αφού εδώ είναι κατασκευασμένο ένα από τα μεγαλύτερα ραντάρ που έφτιαξαν οι Σοβιετικοί για την παρακολούθηση πυρηνικών κεφαλών σε όλο τον κόσμο. Το ραντάρ έχει ύψος 150 μέτρων και έχει πλάτος 900 μέτρων. Εδώ τα μηχανάκια μέτρησης ραδιενέργειας από 0,15 έχουν πάει στο 0,25. Είναι λίγο πιο πάνω από τα φυσιολογικά επίπεδα, αλλά χωρίς κίνδυνο. Βάσει των Σοβιετικών υπήρχαν τα διαμερίσματα που μένανε οι αξιωματικοί και οι μηχανικοί με τις οικογένειές τους, και βρίσκομαι σε ένα από αυτά τα κτίρια. Το συγκεκριμένο εγκαταλείφθηκε 3 μέρες αργότερα από την πυρηνική έκρηξη στο Τσερνόμπιλ. Απλά υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που μείναν εδώ για 1 χρόνο ακόμη για να το καθαρίσουν από τα απόβλητα. Οι ενδείξεις σε αυτό το κτίριο είναι κάπου 0,25, είναι ελάχιστα πιο πάνω από τα επιτρεπτά όρια. Είμαι λίγα χιλιόμετρα μακριά από τον αντιδραστήρα και αυτό είναι ένα από τα χωριά που με την έκρηξη του αντιδραστήρα καταστράφηκε τελείως. Το μόνο που έμεινε να στέκεται είναι το νηπιαγωγείο και αυτό θα επισκεφτούμε τώρα. Εδώ τα επίπεδα ραδιενέργειας έχουν ανέβει αρκετά.
πραγματικά εδώ στο νηπιαγωγείο αρχίζει να καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη ήταν αυτή η καταστροφή. Βρίσκομαι στον αντιδραστήρα 4. Η σαρκοφάγος είναι γύρω από τον αντιδραστήρα. Κατασκευάστηκε για να διαρκέσει 30 μόνο χρόνια. Φέτος δηλαδή τελειώνει επίσημα η ζωή της σαρκοφάγου και φτιάχνεται άλλη μία σαρκοφάγος ακριβώς δίπλα, η οποία θα περάσει πάνω από το κτίριο του αντιδραστήρα για άλλα 100 χρόνια. Επιτέλους Πριπιάτ. Εδώ η φύση επανακτά την πόλη. Μπορείτε να δείτε την Αλεπού. Πάει. Υπάρχουν δέντρα παντού στην άσφαλτο. Το περίφημο ξενοδοχείο της πόλης, του Πριπιάτ, το οποίο ήταν ένα ξενοδοχείο 6 αστέρων για τη Σοβιετική Ένωση, και αυτή η πόλη ήταν ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να φανταστεί κάποιος στη Σοβιετική Ένωση. 5 σχολεία, 15 νηπιαγωγεία, αίθουσα χορού, αίθουσες μαθημάτων για φωτογραφία, για κινηματογράφο. Η πόλη αυτή είχε τα πάντα. Έμπαινες μόνο με πρόσκληση μέσα, γιατί η πόλη αυτή ήταν μόνο 16 χρονών και χτίστηκε μόνο και μόνο για να εξοπλίσει τα πυρηνικά εργοστάσια. Το Λούνα Πάρκ της πόλης ήταν να ανοίξει για τους εορτασμούς της 1ης Μαΐου. Αλλά στις 26 Απριλίου, μετά την έκρηξη στον αντιδραστήρα, οι αρχές αποφασίσανε να το ανοίξουν για λίγες ώρες. Άνοιξε για 3 μόνο ώρες για να στρέψει τα βλέμματα του πλήθους μακριά από τον αντιδραστήρα, και έτσι ο κόσμος φυσικά ήρθε να απολαύσει το Λούνα Πάρκ, το οποίο ήταν πάρα πολύ μολυσμένο. Ακριβώς τώρα στέκομαι στην πίστα για τρέξιμο που ήταν γύρω από το γήπεδο ποδοσφαίρου, και φυσικά αυτό ήταν το γήπεδο ποδοσφαίρου. Η φύση επανακτεί τα πάντα μετά από 30 ακριβώς χρόνια. Τη δεκαετία του 80, κατά την περίοδο του ψυχρού πολέμου, στη Σοβιετική Ένωση όλα τα δημόσια κτίρια έπρεπε να έχουν μάσκες για βιολογικό ή πυρηνικό πόλεμο, όπως και στο σχολείο της Πριπιάτ είχαν μάσκες για αυτό το πόλεμο που δεν χρησιμοποιήθηκαν ποτέ. Βρίσκομαι πάνω στην οροφή ενός από τα κτίρια στην Πριπιάτ και από εδώ φαίνονται σχεδόν τα πάντα. Το Λούνα Πάρκ, το ξενοδοχείο πιο κάτω, ο αντιδραστήρας και η καινούργια σαρκοφάγος. Είμαι στο Κιέβο και περιμένω τον Γιούρι για να πάμε στη συνάντηση Τραντζάν στα Ουκρανικά Καρπάθια. Μια χαρά μέχρι τώρα, τα λάστιχα δεν βοηθάνε, άλλη μια πτώση είχα.